Πάμε να φτιάξουμε εκπληκτική πρασοκυμαδόπιτα. Ξεκινάμε ψιλοκόβοντας τα πράσα. Στη συνέχεια θα ψιλοκόψω ένα κρεμμύδι. Θα χρειαστώ ένα μεγάλο τηγάνι, μπόλικο ελαιόλαδο. Ανοίγω τη φωτιά μου. Θα τσιγαρίσουμε τα πράσα μαζί με το κρεμμύδι. Ανακατεύουμε μέχρι να γυαλίσουν και να βγάλουν την υγρασία τους. Τα πράσα μας είναι έτοιμα. Θα τα βάλω σε ένα μπολ για να κρυώσουν εύκολα. Στο ίδιο τηγάνι θα κάνω το κιμά, οπότε ανάβω πάλι λίγο τη φωτιά. Βάζουμε λίγο λάδι και ρίχνω 600 γραμμάρια μοσχαρίσιο κιμά. Το σπάμε πάρα πολύ καλά. Θα ρίξουμε 1/4 κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Θα τρίψω λίγο μοσχοκάριδο. 2 πρέζες αλάτι. Και τέλος λίγο πιπέρι. Και ανακατεύουμε μέχρι να εξατμιστούν όλα τα υγρά. Σε αυτό το σημείο θα σπάσω 200 γραμμάρια τυρί φέτα και ανακατεύουμε μέχρι που να δέσει μαζί με τον κιμά. Όπως βλέπετε, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι να κάνουμε μία σάλτσα με το τυρί φέτα. Έχει δέσει με τον κιμά και είμαστε έτοιμοι να αποσύρουμε. Κλείνω τη φωτιά μου. Αφού ενσωματωθούν όλα τα υλικά, είμαστε έτοιμοι, θα αφήσουμε τη γέμιση να κρυώσει τελείως. Σε ένα ταψί κουζίνας θα λείψω στον πάτο λίγο βούτυρο, θα το φέρω εδώ στην άκρη, να βγάλω λίγο τα φύλλα μου, 500 γραμμάρια φύλλα κρούστας, συνολικά τα φύλλα μας είναι 12, θα χρησιμοποιήσω 6 κάτω και 6 πάνω. Οπότε βάζω το πρώτο μου εδώ πέρα, ραντίζω με βουτυράκι. Σε ένα μπολάκι θα ρίξω 150 γραμμάρια νερό, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και μια κουταλιά της σούπας ξύδι. Και ανακατεύουμε με ένα σύρμα πολύ καλά. Αυτό μας βοηθάει όταν εξατμίζεται το νερό να φουσκώνει τα φύλλα. Συνεχίζω και με το επόμενο φύλλο. Θα βάλω και το τελευταίο μου φύλλο. Η γέμιση έχει κρυώσει. Στρώνουμε έτσι τη γέμιση ομοιόμορφα να πάει παντού σε όλο το φύλλο. Γυρνάμε τις άκρες προς τα μέσα. Και λίγο βουτυράκι. Και συνεχίζουμε με τα επάνω φύλλα. Τώρα τα επάνω τα φύλλα τι κάνουμε? Τα περνάμε από κάτω. Έτσι. Ωραία, τώρα θα βάλουμε και το τελευταίο μας το φύλλο. Είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 55 με 60 λεπτά. Θα το βάλω στην κάτω σκάρα. Καλό ψήσιμο. Η πρασοκυμαδόπιτά μας είναι έτοιμη. Έχει γίνει εκπληκτική. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό το βίντεο φίλοι μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή. Ξέρετε ότι όταν σας δίνω συνταγή για πίτα είναι απλά εκπληκτική. Η πρασοκυμαδόπιτα απλά δεν παίζεται. Είναι τόσο όσο αλμυρή, είναι τραγανή. Η φέτα ταιριάζει απίστευτα με τον κιμά. Το πράσο γλυκής λίγο είναι απλά συγκλονιστική. Θέλω να το δοκιμάσετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο εσείς κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά.